Γεια σας και πάλι. Στο σημερινό βίντεο θα προχωρήσουμε σε μια αναλυτική εξήγηση μια συγκεκριμένη βλάβη σε τροφοδοτικό, χρησιμοποιώντας ως οδηγό το θεωρητικό σχέδιο που αναλύσαμε διεξοδικά στις προηγούμενες συναντήσεις μας. Θα δούμε πώς η θεωρία συναντά την πράξη την ώρα της διάγνωσης, εντοπίζοντας βήμα-βήμα τα ανατοματικά εξαρτήματα που προκαλούν τη διακοπή λειτουργία. Πριν ξεκινήσουμε όμως, πρέπει να σταθούμε στο κομμάτι της ασφάλειας. Οι μετρήσεις που θα δείτε γίνονται η υποτάση δικτύου, κάτι που κρύβει κινδύνους λειτουργοπληξίας. Παρόλο που στα βίντεό μου θα με δείτε να εργάζομαι χωρίς γάντια προστασίας, θέλω να σας τονίσω να μην με ακολουθείτε στο δικό μου παράδειγμα σε αυτό. Η χρήση πιστοποιημένων ορμονωτικών γαντιών είναι ο σωστός και ειδικευμένος τρόπος εργασίας για να αποφεύγετε την λειτουργοπληξία. Αν δεν διαθέτετε την κατάλληλη εμπειρία, τον απαραίτητο εξοπλισμό όπως μετασχηματιστή απομόνωσης και τα μέσα ατομικής προστασίας, μην επιχειρήσετε ποτέ παρόμοιες δοκιμές. Η ασφάλειά μας είναι πάνω από κάθε επισκευή. Πάμε τώρα στον πάγκο να ξεκινήσουμε την ανάλυση. Θα βάλουμε μπρίζα και αν θυμάστε καλά είχα κολλήσει ένα λαμπάκι στην έξοδο στα 12V στη συγκεκριμένη πλακέτα, το οποίο βάζουμε μπρίζα και δεν ανάβει, δεν κάνει τίποτα. Βλέπετε εδώ το λαμπάκι, είναι ζεστό. Και τι θα κάνουμε τώρα? Πρώτο πράγμα που θα κάνουμε να μετρήσουμε με το πονιόμετρό μας στα 220V αν έρχονται στην είσοδο. Πάμε ένα δοσόμενο και μετράω κατευθείαν στην είσοδο εδώ πέρα που είναι το καλώδιο. Να δούμε πως είναι κομμένο το καλώδιο. Μετράω εδώ και βλέπω ότι έχω 230V, οπότε η τάση έρχεται στο δίκτυο, από το δίκτυο μάλλον έρχεται στην πλακέτα πάνω. Οπότε η επόμενη μέτρηση που θα κάνω είναι απάνω στους πυκνοτές να δω αν περνάει η τάση και αν ορθώνεται και μένει εδώ στους πυκνοτές. Οπότε πάω συνεχές και μετράω απάνω στους πυκνοτές να δω τι γίνεται. Εδώ πρέπει να βρούμε 310V που είχαμε πει. Βλέπουμε εδώ πέρα δεν βγάζει τίποτα. Οπότε ποιο είναι το συμπέρασμα? Ότι έχω κάποιο κόψιμο γραμμής. Δηλαδή παίρνω 220 εδώ, δεν πάνε μέχρι τις διόδους για να ορθούν και στον πυκνοτή ή στην ασφάλεια. Πάμε να δούμε λίγο το σχέδιο, να το θυμηθούμε λίγο, να δούμε πού μπορούμε να μετρήσουμε. Λοιπόν, έχουμε μετρήσει τα 220 εδώ, αυτό το σημείο, ότι έρχονται 220V εναλλασσόμενο. Και έχουμε μετρήσει και απάνω στους πυκνοτές εδώ πέρα ότι δεν έχω τάση. Οπότε, η βλάβη μου εδώ διάμεσα. Σε κάποια από εδώ τα εξαρτήματα που υπάρχουν από εδώ μέχρι εδώ, έχουμε κάποιο θέμα. Έχουμε δηλαδή κάποιο εξάρτημα καμένο ή κομμένη πίστα. Λοιπόν, πάμε να το πάρουμε την αρχή. Είπαμε τα 220 περνάνε από εδώ έτσι, ακριβώς έτσι, και φτάνουν σε ένα βαρύστορο εδώ πέρα. Και ο ένας αγωγός και το επόμενο περνάει. Ο επόμενος περνάει από την ασφάλεια που είναι εδώ πέρα. Αυτή εδώ είναι η ασφάλεια και συνεχίζει και πάει στο άλλο ποδαράκι του βαρύστορ. Να θυμίσουμε και τι είναι το βαρύστορ. Βλέπουμε πέρα γράφει στα 500V ότι αντέχει. Το συγκεκριμένο, αν η τάση υπερβεί τα 500V, βραχυκυκλώνει. Βραχυκυκλώνει και εκείνη είναι ασφάλεια. Αυτή είναι η λειτουργία του βαρύστορ, για να μας προστατεύσει από υπέρταση. Οπότε, όπως το βλέπουμε, απάνω στο βαρύστορ, τα ποδαράκια που φαίνονται και πάνω στην πλακέτα, θα πρέπει να μετρήσουμε 220V εναλλασσόμενο. Για πάμε να το δούμε. Σαν πρώτη μέτρηση, αν τα έχουμε. Λοιπόν, εδώ είναι το βαρύστορ. Εδώ τα ποδαράκια που φαίνονται και η ασφάλεια. Οπότε πρέπει να περνάει κατευθείαν από εδώ από το φυσάκι των 220 πάνω στο βαρύστορ. Λοιπόν, βάζω πάλι την πρίζα, βάζω το εναλλασσόμενο και μετράω πάνω στα ποδαράκια του βαρύστορ. Βλέπω ότι έχω 0V. Ωραία, τι συμπεραίνω τώρα από εδώ και πέρα? Ότι το μόνο που είναι ενδιάμεσα είναι η ασφάλεια. Οπότε μάλλον είναι καμένη η ασφάλεια. Βγάζω μπρίζα και θα μετρήσω την ασφάλεια με τον μπάζερ από κάτω να δούμε άμα είναι καλή. Λοιπόν, βάζω τον μπάζερ. Εδώ είναι η ασφάλεια. Βλέπω δεν βγάζει τίποτα. Είναι καμένη η ασφάλεια σίγουρα. Τώρα, το πιο εύκολο φυσικά θα έλεγα wow, βρήκα τη βλάβη. Αλλάζω ασφάλεια και είμαι ok. Συνήθως δεν γίνεται έτσι. Για να καεί η ασφάλεια έχω κι άλλο πρόβλημα. Είτε έκανε υπέρταση και μου έχει βραχυκλώσει το βαρύστορ,
είτε είναι καμένη κάποια δίωδο πάνω και κάτι, έχω βραχικύκλωμα βασικά για να μου κάψει την ασφάλεια. Εγώ θα την αντικαταστήσω την ασφάλεια και δεν θα το βάλω φυσικά στο ρεύμα, θα σας δείξω τι άλλη μετρήσεις πρέπει να κάνουμε πριν το βάλουμε στο ρεύμα. Λοιπόν, έχω αντικαταστήσει την ασφάλεια και θα μετρήσω με το buzzer μου στην είσοδο, κατευθείαν. Βλέπω ότι μου βραχυκλώνεται στην είσοδο τώρα που άλλαξα την ασφάλεια, οπότε τι έχουμε κάνει εδώ πέρα? Έχουμε βραχυκλώμα στην είσοδο κατευθείαν εδώ πέρα. Περάει την ασφάλεια, δηλαδή το βραχύκλωμα και είναι εδώ κάπου. Αν μετρήσω και στους πυκνοτές απάνω, θα μετρήσω και απάνω στους πυκνοτές τώρα να δω αν βραχυκλώνει και οι πυκνοτές απάνω. Βλέπω ότι δεν μου βραχυκλώνει εδώ πέρα, οπότε το βραχύκλωμα περιορίζεται στην κάτω μεριά, όπως το βλέπετε εδώ κάτω στις διόδους δηλαδή που έχω εδώ, σε αυτές τις διόδους εδώ στην ανόρθωση, ή στους πυκνοτές που έχω εδώ, αυτοί εδώ οι πυκνοτές που είναι βραχυκλωμένοι, ακόμα και το βαρίστορ. Για να το δούμε λίγο στο σχέδιο πάλι. Λοιπόν, είπαμε ότι έχει κάψει ασφάλεια αυτό εδώ πέρα, οπότε έχουμε βραχυκλώμα και το βραχυκλώμα θα είναι ή εδώ πέρα στο βαρίστορ ή θα είναι πού αλλού έχουμε βραχυκλώμα μπορεί να γίνει. Μπορεί να γίνει εδώ από τους πυκνοτές αυτούς εδώ τον πυκνοτή αυτόν, όσοι είναι δηλαδή παράλληλα στη δουλειά ακροδέχτη στο 220V. Αυτά ψάχνουμε να βρούμε. Και τα διοδάκια φυσικά. Αυτή εδώ η ανόρθωση. Και αυτή εδώ πέρα μπορεί να είναι και αυτό το βραχυκλώμα. Το μόνο που δεν είναι βραχυκλωμένο είναι εδώ πίσω. Εδώ οι πυκνοτές αυτή εδώ πέρα δεν βρίσκουμε βραχυκλώμα. Οπότε περιοριζόμαστε μέχρι τα διοδάκια εδώ πέρα. Από τους πυκνοτές και κάτω δεν έχουμε σίγουρα βραχυκλώμα. Και επειδή τα πιο ευάλωτα εξαρτήματα είναι συνήθως γέφυρα, η διόδη δηλαδή, θα μετρήσω πρώτα τις διόδους να δω τι γίνεται. Λοιπόν, μετράω την πρώτη δίωδο εδώ πέρα. Και μου δείχνει ότι είναι σωστή η πρώτη δίωδο. Θα πάω στη δεύτερη. Εδώ βρίσκω βραχύκλωμα. Βλέπετε, αυτή η δίωδο βραχυκλώνει. Ας συνεχίσουμε να πάμε και στην άλλη. Αυτή φαίνεται καλή. Η τελευταία. Και αυτή δείχνει βραχύκλωμα. Βραχυκλώνει οι διόδες εδώ πέρα. Κάποιοι διόδοι βραχυκλώνουν. Οπότε τώρα θα τις βγάλω εκτός κυκλώματος, θα τις ξεκολλήσω δηλαδή, θα τις μετρήσω εκτός και αν είναι βραχυκλωμένες όντως θα τις αντικαταστήσω. Λοιπόν, εδώ είμαστε πάλι. Βραχυκλωμένες ήταν τα δύο διοδάκια. Τα έχω αντικαταστήσει. Θα μετρήσω πάλι να δω αν συνεχίζει το βραχύκλωμα. Λοιπόν, θα βάλω πάλι τον buzzer στην είσοδο που μου βραχύκλωνε πριν. Βλέπω ότι τώρα δεν βραχυκλώνει εδώ πέρα. Όπως για να το βάλω δεν βραχυκλώνει. Οπότε έχουμε λύσει το πρόβλημα. Να δούμε και το βαρύστορο αν βραχυκλώνει ή όχι, δεν βραχυκλώνει. Οπότε τώρα μπορώ με τον buzzer να τσεκάρω και τη συνέχεια, ότι δεν είναι κάποια πίστα κομμένη. Μπορώ να μετρήσω δηλαδή ότι η φάση και ο ουδέτερος πάνε πάνω στο βαρύστορ κατευθείαν. Το βλέπω εδώ πέρα. Και μπορώ ακόμα να μετρήσω ότι περνάνε τα 220 μέσω το τζοκ στις διόδους. Το ένα δηλαδή, το ένα άκρο των 220 θα το βρω εδώ, να το. Εδώ έρχεται το ένα άκρο των 220 και το άλλο άκρο θα το βρω σε κάποιο άλλο ποδαράκι των διόδων. Κάτσε λίγο να το βρούμε εδώ πέρα που είναι. Εδώ κάτω. Οπότε το ένα άκρο πάει στις πάνω διόδους, το άλλο πάει στις από κάτω διόδους. Και από εκεί και πέρα ανορθώνονται. Αυτές τις διόδους κάνουν τη γέφυρα, ανορθώνονται και πάνε στους πυκνοτές από πάνω. Οπότε αν μετρήσω από την άλλη μεριά των διόδων, θα πάω στους πυκνοτές πάνω, στο σύγκριτο πλήν των πυκνοτών. Κάτσε να το κάνουμε πιο ώρα να το δείτε. Από την αριστερή μεριά των διόδων είναι τα 220 δηλαδή και από τη δεξιά μεριά τους πάνε στο σύγκριτο πλήν του πυκνοτές απάνω που είναι τα 310. Δείτε. Βλέπετε, εδώ πέρα είναι το ένα άκρο και από κάτω αυτές οι διόδοι τώρα είναι στο άλλο άκρο του πυκνοτή. Οπότε, περνάει τη τάση, τα 220 ανορθώνονται και πάνε στους πυκνοτές. Και να μετρήσω και στο MOSFET άμα έχω βραχύκλωμα, αν και δεν θα έχω βραχύκλωμα αφού δεν είχα πριν στους πυκνοτές απάνω, δεν έχει πρόβλημα το MOSFET. Οπότε τι κάνουμε τώρα, βάζουμε μπρίζα. Και αν όλα πάνε καλά θα ανάψω το λαμπάκι.
Λοιπόν, βλέπουμε ότι πέρα ότι δουλεύει το τροφοδοτικό τώρα. Δουλέψε, οπότε ήταν ιδιώδη μόνο καμένη. Σχετικά εύκολη λάβη αυτή. Γιατί υπάρχουν με βραχυκλώματα, αλλά οπότε βγάζουμε εξαρτήματα μέχρι να ξεβραχυκλώσει και τα μετράμε φυσικά. Πολύ συχνή βλάβη αυτή σε τροφοδοτικά, να καίγεται η ιδιότητα, η ανόρθωση είτε έχει και τα βαρύ φυσικά αν κάνουν υπέρταση. Ολοκληρώνοντας τη σημερινή ανάλυση, είδαμε πως ένα βραχύκλωμα στο πρωτεύουρο στάδιο μετατρέπει το σχέδιο που έχουμε στα χέρια μας από απλές γραμμές σε ένα οδικό χάρτη διάγνωσης. Ελπίζω αυτή η σύνδεση θεωρίας με την πραγματική βλάβη να σας βοήθησε να κατανοήσετε καλύτερα τη ροή ισχύως και κυρίως τη σημασία του να ξέρουμε γιατί μετράμε τι πριν καν ακουμπήσουμε το πολύμετρο στην πλακέτα. Αν βρήκατε χρήσιμο αυτό το βίντεο, κάντε ένα like και εγγραφείτε στο κανάλι. Αν ψωνίζεις ανταλλακτικά ή όργανα από το διαδίκτυο, μπορείς να στηρίξεις το κανάλι χρησιμοποιώντας τα link που θα βρεις στην περιγραφή. Και φυσικά, αν βρίσκεσαι στην Κρήτη και χρειάζεσαι ένα κατάστημα ηλεκτρονικών, μπορείς να περάσεις από τα ηλεκτρονικά Καρούζο στο Ηράκλειο. Όλες οι πληροφορίες είναι επίσης στην περιγραφή. Για να μην χάνεις νέα άρθρα, κυκλώματα και οδηγούς, μπες στο ekelectronics.gr και στο email σου. Και μην ξεχνάς να προωθείς το βίντεο σε όσους πιστεύεις ότι θα βοηθούν, γιατί όπως λέμε η γνώση πρέπει να μοιράζεται. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια χαρά σε όλους.